Το Life Fresh κοστιμένο είναι ένας φυσικός χυμός πορτοκαλιού, φτιαγμένος από τα πιο διαλεκτά πορτοκάλια, τα οποία κανείς μπορεί να βρει μόνο το καλοκαίρι και το φθινόπωρο. Τον υπόλοιπο χρόνο, το συγκεκριμένο προϊόν είναι αδύνατο να διανεμηθεί, καθώς πρέπει να περιμένουμε τη συγκομιδή της επόμενης οδιάς διαλεκτών πορτοκαλιών τον Μάιο. Πώς θα μπορούσε όμως να ενημερώσουμε τους καταναλωτές για τους λόγους απουσίας του Life Fresh κοστιμένου και παράλληλα να τους κρατήσουμε ζεστούς για την επιστροφή του? Δημιουργήσαμε το «Υιοθέτησε μία πορτοκαλιά», μια πολύπλευρη καμπάνια που εξαπλώθηκε μέσω Facebook αλλά και σε διάφορα άλλα μέσα για να κλείσει με μια μεγάλη γιορτή για την υποδοχή της νέας οδιάς. Η εφαρμογή επικοινωνήθηκε στο ευρύ κοινό μέσω διαδραστικών μπάνερ αλλά και βίντεο. Την πρώτη φορά που έκανε ένας χρήστης login στην εφαρμογή, έπρεπε να διαλέξει μία πορτοκαλιά και να της δώσει ένα όνομα. Στη συνέχεια, ο χρήστης λάμβανε ένα πιστοποιητικό υιοθεσίας. Σαν πραγματικοί αγρότες, οι χρήστες έπρεπε να φροντίζουν την πορτοκαλιά τους καθημερινά, κάνοντας διάφορες δουλειές όπως πότισμα, κλάδεμα, μέχρι και σκάλισμα του χώματος. Παράλληλα, οι χρήστες ενημερωνόντουσαν για τις αξίες του προϊόντος, καθώς και για τον τρόπο που πρέπει να καλλιεργείται μία πορτοκαλιά. Για να ενισχύσουμε την ενασχόληση, κάθε εβδομάδα γινόντουσαν διαγωνισμοί με διάφορους τυχαίους περαστικούς, που επισκεπτόντουσαν την πορτοκαλιά του κάθε χρήστη. Κάνοντας κλικ πάνω στους επισκέπτες, οι χρήστες επιβραβεύονταν με πόντους. Οι χρήστες που κατάφερναν να συλλέξουν όλους τους πόντους έμπαιναν σε μεγάλη κλήρωση για 4 μεγάλα δώρα. Για να ολοκληρώσουν τη διαδικασία, οι χρήστες έπρεπε να καλλιεργούν το δέντρο τους και να μαζεύουν τα πορτοκάλια. Τέλη Μαΐου λοιπόν, το Life Fresh κοστιμένο θα βρισκόταν και πάλι στα ράφια των καταστημάτων και αυτό έπρεπε να επικοινωνηθεί εντός αλλά και εκτός του Facebook. Η καμπάνια ολοκληρώθηκε με μια μεγάλη γιορτή στο The Mall Athens. Μόλις το προϊόν έβγαινε και πάλι στην αγορά, οι χρήστες λάμβανε ένα γράμμα από την πορτοκαλιά τους, που τους ευχαριστούσε και τους ενημέρωνε για την επιστροφή του Life Fresh κοστιμένου. Παράλληλα, ενθάρρυνε τους χρήστες να παραλάβουν το δικό τους δωρεάν Life Fresh κοστιμένο και να απολαύσουν το χυμό που ήδη βοήθησαν για να παραχθεί. Σε γενικές γραμμές, η καμπάνια δημιούργησε πιστούς φίλους, αλλά και υψηλά ποσοστά συμμετοχής, τόσο στην εφαρμογή όσο και στο fan page του προϊόντος. Οι χρήστες πραγματικά δέθηκαν συναισθηματικά, ο καθένας με την πορτοκαλιά του, καλλιεργώντας το και περιμένοντάς το να οριμάσει. Χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερη γνώση για την ύπαρξη του προϊόντος από τους καταναλωτές και χωρίς καμία άλλη επικοινωνία, καταφέραμε να κάνουμε το κοινό να ασχοληθεί με ένα προϊόν το οποίο δεν κυκλοφορούσε εκείνη την περίοδο στην αγορά, αλλά και να δημιουργήσουμε μεγάλη προσμονή για την επιστροφή του. Και όλα αυτά μέσα σε 3 μόλις μήνες.